Lumberjack Remix. Γεια σου παιδιά, με λένε Γιώργο και σήμερα Minecraft Pocket Edition. Και όποιοι λένε ότι βγήκε η νέα version είναι μαλάκες. Fake. Όλα είναι fake. Είναι σχεδόν όλοι οι YouTubers βγάλουν τέλος πάντων για τη νέα version μου τάχα. Πως την μπαταρία 60. Οκ, φεύγω από εδώ. Εδώ πιάνει καλύτερα σήμα. Μήνυμα από YouTube. Καθίστε να το δούμε. Πότε θα συνεχίσεις την σειρά? Ποια σειρά λες? Άιντε. Ποια σειρά? Το πώς να γίνεις snob. Τελικά δεν ξέρω πώς να την κάνω, ας πούμε. Είχα μια ιδέα, αλλά πιστεύω θα είναι πολύ δύσκολο, γιατί πρέπει να φέρω και φίλους μου και να συνδεθούμε, να παίξω. Έτσι πρέπει, είναι πολύ δύσκολο. Βασικά δεν ξέρω άμα την κάνω. Μπορεί ένα βίντεο, 2, αλλά όχι πάρα πολλά. Μπορεί και κανένα. Οκ, για να δούμε. Πρώτα πάμε σε αυτόν τον βλάκα. Γεια σου βλάκα. Δεν με βλέπει ο βλάκας. Δεν με βλέπει. Ναι, δεν με βλέπει. Πάρε. Γι' αυτό με λένε troll gamer. Και βέβαια κάνουμε που και που και κάνα troll. Περιμένετε λίγο. Ξαναήρθαμε παιδιά. Δεν σας έλειψα, ναι, αφού δεν έφυγα καθόλου. Όπα, βλέπω έναν. Οκ, πάμε πρώτα να πηδήξουμε από εδώ αν μπορούμε. Please. Και βέβαια μπορούμε. Όπα. Αυτά τα θέλω. Όλα τα θέλω εγώ. Όλα τα θέλω εκεί. Όχι, αυτό βάλω έτσι πράγμα. Είμαστε... Τι είναι αυτό? Headset. Whatever. Μα γιατί? Με έκανε κάποιος blog. Ποιος μαλάκ. Τέλος πάντων. Πάμε ξανά να παίξουμε. Πείτε ότι νικήσαμε, γιατί έτοιμοι ήμασταν. Είδατε τι είχαμε. Τι καλύτερο ίντερνετ πρέπει. Full το έχω να πούμε. Πολύ καλό ίντερνετ. Δηλαδή μπορείς να παίξεις GTA online με αυτό και να μην κολλάει καθόλου. Ίντερνετ δεν φταίει, άρα γαμώ το Skywatch. Είπα να κάνω ένα βίντεο γιατί βαριόμουνα. Έλεγα ας κάνω ένα βίντεο. Και wow, 134 subscribers. What the fuck. Δηλαδή εχθές ήμασταν πολύ λιγότερο. Δεν ήμασταν καν 120 νομίζω εχθές. Ήμασταν στα 100. Δεν θυμάμαι. Ναι, στα 120 κάπου εκεί ήμασταν. Bye bye. Oh, what the fuck. Όχι ρε. Τον βοήθησα κιόλας. Κάτσε να βγούμε γρήγορα πάνω. Wow, παρκουρίστας πρέπει να γίνω. Οκ. Για να το ρίξουμε εκείνον. Με ένα και έπεσε. Πάρε μία, όχι. Όχι, να μην κάνουμε τίποτα ακόμα. Οκ. Τώρα θα τη What? Τι ήταν αυτό?
Ο βλάκα. What the... Είμαστε καλά, έχουμε 4 μήλα. Έχουμε τέτοιο. Έχουμε. Έτσι από το ξόδεψα. Πάμε να κρυφτούμε, να τον κάνουμε ένα τρόλ. Κακάλα. Και μπορούμε να το χτυπήσουμε τώρα. Όχι, όχι. Πω τι είμαι εγώ ρε, εγώ πρέπει... Καλά που το ονόμασα το κανάλι τρόλ και είμαι. Καλά που το ονόμασα τρόλ. Όχι ρε, μη φεύγεις. Τώρα πώς θα πάω απέναντι, δεν μπορώ. Έχω. Όχι. Σωστή είναι αυτά που έχω και δεν τα βλέπω. Παναγία. Ωραία. Πού το πετύχαμε ρε. Πω. Και ναι παιδιά, πάμε. Έχω πολύ energy. Μα πάρα πολύ. Και τι κάνω. Μου λες team, θέλεις team. Ναι. Θέλεις team. Όχι, δεν θα την έχεις την team. Βλάκα. Πάμε να πολεμήσουμε. Fuck. Έχει irons. Fuck, δεν είμαι εγώ για τέτοια. Εγώ όταν έχω καλά πράγματα... δεν με κυνηγάει εγώ. Τρέχω από μόνος μου. Χρειάζομαι το. Τι να κάνω, έχω. Σπαθί, είπα, έχω. Δεν έχω όμως iron σπαθί. Πάμε, όπα. Να το χτυπήσουμε. Τι είμαι εγώ, μου λες, τι είμαι εγώ ρε. Έχει iron sword. Έχει iron sword. Αλλά εμείς είμαστε προ. Ναι, νικήσαμε. Είσαι βλαμμένη. The next game, και αυτό εδώ θα περιμένω. Πας ρε, έλα εδώ. Εγώ εδώ θα περιμένω the next game αφού λέει. Νομίζω, δεν ξέρω. Ό,τι να είναι. Γαμώ το Hypixel. Κολλάει. Άιντε. Πάμε ξανά. Να σας δείξω κάποια μυστικά στο Hypixel. Hypixel α. Να σας δείξω πολλά μυστικά. Πρώτα είναι το secret parkour. Είμαι σίγουρος ότι θα το ξέρετε. Ναι. Τέλος πάντων, αφού το ξέρετε, δεν χρειάζεται να το πω. Αλλά είναι εδώ, άμα ανέβεις τις σκάλες και σπάσεις το δέντρο και πας μπροστά, θα βρεις κάτι parkour. Αλλά το άλλο δεν το ξέρετε. Αυτό όμως δεν το ξέρετε. Δείτε, parkour. Αυτό, άμα το ξέρετε, πείτε μου στα comment. Όπα. Αυτό δεν είναι δύσκολο. Δηλαδή μετά ενώνεται και όπα. Και πάει με το άλλο. Parkour. Ναι, να εδώ ενώνεται. Όχι.
πού είμαστε? Α, ναι, εδώ είμαστε. Ωραία. Ναι, εδώ. Αυτό δεν ανοίγουμε. Και μετά συνεχίζεται και πάει σε αυτό το σεξ πακούτ που σε είπα, αργενέστατος. Ο Γιώργος αγενέστατος. Ναι. Ορίστε, κάπου εδώ τελειώνει. Δεν είναι τόσο ωραίο, αλλά ωραία. Πολύ εύκολα όλα. Ναι, τρέχουμε το πακούρι και άλλες βλακίες, λέει το Hypixel. Ναι. Τι είναι εκείνο? Έχει κι άλλα? Τι είναι εκείνο? Πείτε. Άιντε, Hypixel, είσαι πολύ μεγάλος. Οκ, πάμε. The fuck, πού είμαστε? Ανεβήκαμε στο δέντρο, δεν το πιστεύω. Έλα ρε, να το κάνεις αυτό. Ναι. Το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και... Εγώ είμαι πρώτος ρε. Εγώ έφτιαξα το Hypixel. Και... Bye.